Είμαστε η ομάδα 3D Botics από το πρώτο πειραματικό λύκειο Καρδίτσας. Έχουμε δημιουργήσει ένα αυτόματο σύστημα για ποδήλατα, το οποίο θα διευκολύνει την ασφαλέστερη μετακίνηση ενός ποδηλάτη εντός και εκτός του αστικού ιστού. Ονομάσαμε το αυτόματο σύστημα MoBike από τις λέξεις mobile, κινητό τηλέφωνο, και bike, δηλαδή ποδήλατο. Η επιλογή του θέματος βασίστηκε στη μαζική μετακίνηση των μαθητών, αλλά κυρίως και των δημοτών της πόλης μας με ποδήλατα. Ας μην ξεχνάμε ότι το λογότυπο του Δήμου Καρδίτσας είναι ένας ποδηλάτης. Το MoBike περιλαμβάνει τη βάση κινητού τηλεφώνου, η οποία χρησιμοποιεί την κινητή συσκευή ως καθρέφτη με τη χρήση της μπροστινής κάμερας, αυτοφωτογράφηση δηλαδή selfie, αλλά και ως φακό. Σχεδιάσαμε και εκτυπώσαμε τη βάση του κινητού στον 3D εκτυπωτή του σχολείου μας. Εδώ βλέπετε μία από τις εκτυπώσεις. Ταυτόχρονα, το κινητό συνδέεται μέσω Bluetooth με ένα μικροελεκτή Microbit. Το Microbit ελέγχεται από το κινητό και χρησιμοποιεί τους αισθητήρες κίνησης αλλά και τη LED οθόνη ως πίσω φως πορείας ή flash αλλαγής πορείας ποδηλάτου. Επίσης, σχεδιάσαμε και εκτυπώσαμε τη θήκη για το Microbit, η οποία συνδέεται στη σέλα του ποδηλάτου. Εδώ βλέπετε την μπαταριοθήκη και το Microbit. Το Microbit έχει δυνατότητα να λειτουργεί αυτόματα ή χειροκίνητα. Και η ανάπτυξη του κινητού τηλεφώνου έγινε με την εφαρμογή App Inventor και ο προγραμματισμός του Microbit, του μικρουπολογιστή, έγινε με το MakeCode. Εδώ βλέπουμε το interface της εφαρμογής και στο πάνω μέρος της εφαρμογής είναι ο φακός του κινητού και η κάμερα που λειτουργεί ως καθρέφτης. Ο φακός που τον ανάβουμε με το κουμπί. Η δεύτερη αυτοδύναμη λειτουργία του κινητού είναι η κάμερα που λειτουργεί ως καθρέφτης με το πάτημα του κουμπιού αυτού. Και πατάμε το κουμπί αναλλαγής της κάμερας για να μπούμε σε selfie mode για να βλέπουμε πίσω ποιος είναι, άμα έρχεται κάποιο αυτοκίνητο. Για να συνδέσουμε την εφαρμογή του κινητού με το Microbit, απλώς πατάμε στις ρυθμίσεις, σκανάρουμε για διαθέσιμα Bluetooth κοντά μας, σταματάμε το scan, βρίσκουμε εκεί που λέει Microbit, το πατάμε Connect και τώρα, όπως βλέπετε εδώ, μας κάνει μια χαρούμενη φατσούλα που σημαίνει ότι έχει συνδεθεί. Τη σωστή χρήση της λειτουργίας Auto. Όταν το ποδήλατο βρίσκεται στις 90 μοίρες, αναβοσβήνει ένα τετράγωνο το οποίο βλέπει σαν αλάρμ. Όταν όμως πάρει μια μικρή κλίση προς τα δεξιά, για παράδειγμα, τότε θα ανάψει δεξί λαμπάκι για flash. Βέβαια, υπάρχει και χειροκίνητη λειτουργία που είναι αυτά τα βελάκια. Με το δεξί βέλος, όταν το πατάμε, εμφανίζεται στο μικρουπολογιστή το δεξί βέλος και με το αριστερό βέλος όταν θα στρέψουμε αριστερά. Υπό την αιγίδα του Δήμου θα συνεχίσουμε να συμπαραστεκόμαστε και να προβάλλουμε οτιδήποτε είναι προς το καλύτερο για τους δημότες, για την ασφάλεια, για τους μαθητές μας, για την πόλη μας.